Λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει μια επιφάνεια, ένα υπόστρωμα με τσιμεντοειδώς σκονίαμα. Έχουμε χρησιμοποιήσει πάνω από το τσιμεντοειδώς σκονίαμα, έχουμε χρησιμοποιήσει μια υδροαποθετική ειδική μόνωση, που είναι ειδικά για μπάνια. Και από εκεί και πέρα έχουμε δημιουργήσει τις κλίσεις με το τσιμεντοκονίαμα προς το σιφόν. Και ερχόμαστε τώρα και επενδύουμε με μαγνητική κόλλα ισχυρή τις σανίδες προελεύσεως Ινδονησίας τύπου Μαρμπέου, που είναι ειδικές για μπάνια και υδροαποθετικές χωρίς μηδέν στρέβλωση, όπως λέγεται τέλος πάντων. Έτσι. Οι υπόλοιπες εργασίες που θα είναι σε εξέλιξη μετά την τοποθέτηση είναι ένα ψηλό απόχαρτο με μια ειδική γυαλοχαρτιέρα και ένα βερνίκι, το οποίο είναι και αυτό αντεοβρεχοποιητής, ούτως ώστε να αποφύγουμε τις προς τα κάτω υγρασίες στα υποστρώματα της μόνωσης που έχουμε δημιουργήσει. Έχουμε αφήσει